πρεσβεύουσα υπέρ ημών, χάρητη του Τριαδικού Θεού της δόξης, οδήγησε την πορεία του στο μοναστήρι της, όπου θαυμάσια, εξαίσια και ανεκλάλητα τελεσπουργούνται, μη και αή. Υπό την ευλογία του ελέους της, έλαβε στον δεύτερο βαθμό της ιεροσύνης, κυκλώνοντας και κύπτοντας τον αυχένα σου εις το άγγιγμα της ιεστιότητας, εν μέσω της διακοιμησίμου εβδομάδος και τιμωμένος σήμερα του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου και του Αγίου Εφραίμου. Αυτά και άλλα πολλά είναι τα ορώμενα και αισθητά. Πάμπολα τα άλλα, τα αόρατα. Είναι τα καθολοκληρία πνευματικά, τα αφαίρετα αλλά και θεωρούμενα, εάν βεβαίως και εφόσον οι πνευματικοί οφθαλμοί λάβουν την άνωθε χάρη για την θεώρηση των γερωμένων. Αλλά ας ακριβολογήσουν για την θεώρηση τι των γερωμένων, των λίγων, των πολλών ή των πλειώνων, κατά την άνωθε χάρη και δωρεάν. Διότι η θεώρηση των γερωμένων σημαίνει γνώση κατ' ουσίαν του μυστηρίου. Όμως, θεωρούσαν τα γενόμενα κατ' ουσίαν η Μαρία η Μαγδαληνή, η απαγγέλουσα της μαθητές ότι η ώρα και των Κύριων, ή οι μαθητές που διαβεβαίωναν τον Θωμά ότι η ωράκαμε τον Κύριο, αλλά και μετά τη χάρη της Πεντηκοστής, εις το υπερόν της Ιερουσαλήμ, όταν οι μαθητές επλήστησαν πνεύματος Αγίου και ρίξαν το λαλήν εταίρες γλώσσες, καθώς το πλέον μερίδιο αυτής αποφέγγεστε, θεωρούσαν τα γενόμενα, όταν χριστοκένιζαν οι Απόστολοι την οικουμένη ή όταν ανήρχοντο εις το υπεροράμιο θυσιαστήριο με χαρακτηριστική την ομολογία του Παύλου, είδα άνθρωπο εν Χριστώ αρπαγέντα των Ιούτων έως τρίτου ουρανού. Η θεώρηση των γενομένων, η σχέση δηλαδή κοινωνία και θεογνωσία μας με τον πνευματικό κόσμο, τον εκπορευόμενο εκ του θρόνου της δόξης του Τριαδικού Θεού, δεν είναι δυνατόν να είναι καθ' ολοκληρία προσιτή και πλήρως αποκαλυπτόμενη για την ανθρώπινη κτιστότητα, αλλά και για τον αγγελικό κόσμο. Τούτο είναι το απόκριφο μυστήριο, το οποίο, αγαπητέ Πάτερ Μελκισεδέκ, θα τελετουργήσει ως πρεσβύτερος, ως ιερομόναχος πλέον. Θα διακονείς πέραν του υλικού κόσμου τον άλλο, τον πνευματικό, που δεν θα γνωρίσεις και δεν θα γνωρίσουμε το γενή τουλάχιστον κατά ολοκληρία. Αλλά μόνο όσο, εφόσον και αν αυτός ο πνευματικός κόσμος θέλει ή θελήσει, θα σου αποκαλυφθεί ή θα σου αποκαλύπτει. Και αναζήτησε αυτό το μυστήριο του πνευματικού κόσμου στη ζωή σου. Η περίπτωση του γέροντος Πορφυρίου είναι χαρακτηριστική. Χωρίς να το προσδοκά ή να το επιδιώξει, έλαβε το διορατικό χάρισμα από την προσευχή του γέρου Δημά. Εν μέσω του υλικού και πνευματικού κόσμου, κύκλωσε στο Άγιο και Ιερό Θυσιαστήριο το επί της γης. Εκεί θα προσεύχεσαι, σ' αυτό θα οικετεύεις, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελθέης του Αγιάς ημάς, ο άνατο Πατρίς συγκαθήμενος και όδε ημίν οράτος συνόν, στον οποίο να εναποθέσεις, όπως έπραξες μέχρι σήμερα, η ζωή μόνο άπασα και την ελπίδα. Δεν στερείσαι χαρισμάτων. Ο Χριστός μας ενδίκησε με ένθεο ζήλο, με αγάπη και αφοσίωση προς το Οικουμενικό μας Πατριαρχείο και στη σεπτή του κορφή, τον Πατριάρχη μας Βαρθολομαίο, με δημιουργικότητα, δραστηριότητα, φιλομάθεια, φιλοκαλία, επευλόγησε τους πόθους σου να σπουδάσεις και πάντα ταύτα τα γενόμενα προς το πρόσωπό σου και προς όλους μας γίνονται κατά τη λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου, όχι γιατί επίσαμε αγαθόν την επί της γης, αλλά για το έλεος του και τους εκτιμμούς του Κυρίου μας, ο οποίος σε καθιστά πρεσβύτερο εν μέσω του ανεσπέρου φωτός της Αναστάσεως. Να καλλιεργήσεις και να επαψίσεις τα χαρίσματά σου με την προσευχή, την νηστεία, τη μελέτη των ιερών κειμένων, τη συμμετοχή στη φιλανθρωπία και την ελληνική, που τόσο έχουμε σήμερα ανάγκη, και με την διαρκή λειτουργική και μυστηριακή ζωή της Εκκλησίας μας. Και βέβαια, οι πειρασμοί, οι δοκιμασίες δεν θα λείψουν από τη ζωή σου. Εύχομαι να μην πλεονάσουν. Όμως, ακόμα και η θεοεγκατάλειψη
αποτελεί κίνητρο και αφορμή για περισσότερο αγώνα που θα φέρει πλήρως πνευματική προκοπή κατά το γέροντα Σοφρόνιο του Έσσεξ. Οι ανθρώπινες αδυναμίες, τα πάθη δεν θα λείψουν. Και στην εποχή των Αποστόλων, ο Παύλος γράφει για τον Πέτρο ότι κατά πρόσωπον αυτόν αντέστη, ότι κατεγνωσμένος είναι. Αυτό που λαμβάνει σήμερα, αυτό που έλαβε σήμερα, είναι σπουδαίο. Προέρχεται από τον Θεό, ο οποίος καθοδήγησε τη διόφθεντα βήματά σου, τη διάνοιά σου, τους λογισμούς σου, τη διακονία σου προς το Άγιο Θυσιαστήριο. Ο Απόστολος Παύλος γράφει προς Γαλάτας, εκ φιλίας μητρός με κάλεσε ο Θεός, δια της χάριτος αυτού. Την χάρη την επαυξάνει η ταπείνωση, η απλότητα, η διάκριση, η σιωπή, η περισυλλογή, ο καλός και αγαθός λογισμός, η προσευχή. Στόχευσε συνεπώς, αγαπητέ μου Πάτερ Μελχισεδέκ, στην επάφηση της χάριτος. Θα υπερλογούμε όλοι τον ωραίο αυτό αγώνα. Ο Επίσκοπος, οι συλληπτικοί και συμπροσευχόμενοι, οι πατέρες που ήρθαν από το χωριό σου, ο πατρί Ιωάννης και ο πατρί Ιωάννης, ο συμμαρτυρής σας και πνευματικός σου πατρί Μακάριος, οι γονείς σου, τα αδέρφια σου, ο πιστός παριστάμενος λαός του Θεού, δια του άξιος επισφράγισε τα γενόμενα σήμερα της χάριτος του Θεού. Θα έχεις και πάλι όταν θα επιστρέψεις στην Αθήνα τη συμπαράσταση του πατρός Θεμιστοκλή, με τον πατέρα Γεώργιο και τον πατέρα Φώτιο που ήρθαν από τον ναό που διακονεί στην Αθήνα, αλλά και από την Κεφαλονιά. Αλογίστως εναπόθεσε τη ζωή σου στον Χριστό, μη ανταποδίδοντας κακόν αντί κακού, ή λιδωρία αντί λιδωρίας. Και εκείνος, πρεσβείες των Αγίων, θα μεριμνά για σε πάσα στα σημέρα στη ζωή σου. Αμήν.